Λοιπόν, το όνομά μου είναι Λίον. Έχω την αποστολή να σώσω την κόρη του Πρωθυπουργού της Αμερικής. Η αποστολή μου λοιπόν, όπως είπα, είναι να καταφέρω μέσα από πολλές ορδές ζόμπι να καταφέρω να σώσω την Έσλι, που τώρα βρίσκεται σε μια κρίσιμη κατάσταση, εφόσον την έχει απαγάγει ο Κράουζερ, ο αρχηγός με το μεταλλικό χέρι, που είναι σε θέση να σκοτώσει οποιονδήποτε βρεθεί στο δρόμο. Σύντροφός μου και μοναδικός είναι το πιστό πιστόλι μου, το οποίο διαθέτει 10 σφαίρες, η οποία μπορεί να διαπεράσει κεφάλι 90 μοιρών. Λοιπόν, ξεκινάω την αποστολή μου. Δεν βλέπω κανέναν. Ανησυχητικό. Τι είναι αυτό? Αρχίζω και τρομάζω. Δεν μπορώ να φέρω εις πέρα σε αυτήν την αποστολή. Είναι πάρα πολύ... Είναι πάρα πολύ... τολμήσει για μένα. Τι είναι εδώ? Αίματα παντού. Δεν μπορώ. Κάτι πρέπει. Ποιος είναι? Να πάρει. Μου έμειναν 4 σφαίρες. Δεν μπορώ να τους ξοδέψω σε άθλιες συνθήκες όπως αυτή. Νιώθω ότι κάποιος είναι μέσα σε αυτό εδώ το χώρο. Φοβάμαι. Μ' ακολουθάει! Τον βλέπω! Όχι! Πρέπει να κρυφτώ! Μ' ακολουθάει! Πρέπει να τρέξω! Όχι! Έρχεται! Αργά ή γρήγορα θα πεθάνω! Σταμάτησαν οι ήχοι. Τι είναι τώρα? Δεν ξαναπάω σε εκείνο το χώρο. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνος. Μία σφαίρα. Όχι. Βοήθεια! Τι είναι αυτό εκεί? Δεν ήταν τίποτα, μου φαίνεται. Μήπως ήταν μια παρέστηση? Βέβαια, αυτό πολύ τρόμο. Η φαντασία παίζει παιχνίδια. Είναι κακό αυτό, πολύ κακό. Ήταν αυτό. Πρέπει να δράσω το σύντομότερο δυνατόν. Δεν μου μένει πολύς χώρος, τρόπος, δρόμος και ώρα. Εκεί κάτω πρέπει να είναι η Έσλι. Κάτι ακούω. Τι είναι αυτό? Πάλι αυτός! Ah!
Έρχεται! Δεν αξίζει αυτή την αποστολή. Έπρεπε να πάρω την αποστολή για παρακολούθηση βατράχων στη Νέα Ζηλανδία. Η μητέρα μου έλεγε ότι δεν είμαι ικανός για πιστόλια. Πρέπει να βγω έξω για να δω ποιος κρύβεται πίσω από αυτό το πράγμα. Πρέπει να σταθώ στο εμπόδιο πρόσωπο με πρόσωπο.